Κύψε, μπράβο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο. Δείτε παιδιά, μικρή και μεγάλη, το Artemis Star κανάλι. Γεια σας. Σήμερα εμείς παίζουμε Yoga Challenge. Παιδιά, αν σας αρέσει η yoga, βάλτε μας like. Yoga Challenge. Παίζουμε yoga χοροπηδάω. Ένα ωραίο οικογενειακό τραπέζιο παιχνίδι που συνδυάζεται με ασκήσεις yoga. Εσείς κορίτσια δεν έχετε ξανακάνει yoga, κάνετε ενόργανη. Γι' αυτό πρέπει να είστε προσεκτικές με τις ασκήσεις, να τις κάνετε σωστά. Ξεκινάμε και έχει δύο εξωτερικούς κύκλους. Όταν στους εξωτερικούς κύκλους καταφέρετε να κερδίσετε όλα τα χρώματα της κάρτες, πάτε στο εσωτερικό σύμβολο και όποιος φτάσει πρώτος στο τέλος είναι και ο νικητής. Τι λέτε, ξεκινάμε? Ναι! Πρώτη ξεκινάει η μικρότερη παίκτρια, η Άρτεμι, με το κόκκινο. Για ρίξε το ζάρι σου, είσαι στο πράσινο. Για να σου διαλέξω μια κάρτα. Η κάρτα σου είναι η στάση της ακρίδας. Κοίτα τα χεράκια πίσω που στάχει με την κυλίτσα σου. Μέχρι το 10. 1, 2, μέχρι το 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο! Αριάδνη μου, η σειρά σου. 1. Και εσύ πράσινο. Η στάση πεταλούδα. Πεταλούδα, για να τη δω. Θα μας τη δείξει η Αριάδνη. Κοίτα εδώ. Πολύ ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Άρτεμι. Και κεφάλι στο γόνατο. Λύγησε το ένα πόδι και τέντωσε πιάσω όσο πιο μακριά μπορείς. Μέχρι το 10. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο! Μισός λωτός. Πολύ ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Όχ, πάνω στους ώμους. Για σήκωσε το πισινούλι. Σήκωσε το. Και τα δύο πόδια. Όχι, όχι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κίτρινη. Η κίτρινη είναι ερώτηση. Πώς μπορώ να αντικαταστήσω τις πλαστικές σακούλες για τα ψώνια μου? Θα σου πω εγώ κάποιους τρόπους και εσύ θα μου πεις ποιος είναι ο σωστός. Χρησιμοποιώντας χάρτινες σακούλες, χρησιμοποιώντας υφασμάτινες σακούλες από το σπίτι, χρησιμοποιώντας χάρτινες κούτες, η τρίτη ή η τέταρτη, όλα τα παραπάνω. Όλα τα παραπάνω. Πολύ ωραία, την κέρδισες. Έχεις μια κίτρινη κάρτα. Η στάση καρέκλα. Κοιτάξτε εδώ. Μπορείς να την κάνεις? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο. Η άσπρη κάρτα. Στην άσπρη κάρτα πρέπει να σηκωθείτε και οι δύο και να κάνετε αυτό εδώ για να την κερδίσετε. Μέχρι το 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Στο κόκκινο. Κοίτα ποια στάση πρέπει να κάνεις κοιτώντας τη μαμά. Σήκω να την κάνουμε. Λέγεται η στάση δέντρο. Ένωσε τα χέρια πάνω. Μπράβο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Η στάση άρωτρο. Για κάτσε στο πλάι κοιτώντας προς τον καναπέ. Μπράβο. Ορίστε. Σήκωσε. Πολύ καλά. Τα πόδια με κουμπάνε. Πολύ καλά. Κράτα τη μεσούλα σου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Γραφτείτε παιδιά, μικρή και μεγάλη, το Artemis Star κανάλι και μην ξεχάσετε το like. Και το καμπανάκι και το κουμπί. Μπράβο. Πρέπει να κάνεις στάση μισός ώμος. Σήκωσε τα χέρια από κάτω. Τέντωσε τα ψηλά τα πόδια. Πιάσε τη μέση σου. Πιάσε τη μέση σου με τα χέρια. Ψηλά τα πόδια. Ψηλά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάλι ερώτηση. Τι εννοούμε όταν λέμε ότι ένα είδος ζώου έχει εξαφανιστεί? Α, ότι έχουν πεθάνει όλα. Β, ότι είναι δύσκολο να τα βρούμε. Γ, ότι πήγαν να ζήσουν αλλού. Δ, όλα τα παραπάνω. Έχουν πεθάνει όλα. Το άσπρο που έχεις ανάγκη. Πολύ ωραία στάση. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Θέλεις να την έχεις κοντά σου να την ξαναβλέπεις? Όχι. Κάτσε πάνω στο ποδαράκι σου. Κοίτα πως κάθεται, δεν το πάει πίσω και μπροστά. Έτσι. Τέλεια. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10. Το 5 είναι το μπλε και είναι η γέφυρα. Κοίτα που έχει τα χεράκια του. Για κάτσε εδώ να μας τη δείξει. Σήκωσε τη μεσούλα. Έτσι. Τέλεια. Με τα χεράκια από κάτω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Χάνεις τη σειρά σου γιατί είναι πατούσα. Παίζεις. 1. Εύκολη άσκηση αυτή είναι καθιστή, μπροστινή, κάμψη. Κοίτα εδώ. Καθόμαστε με τα πόδια δεδομένα και πιάνουμε τις πατουσούλες. Στο σχολείο γυμναστικής. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο. Πράσινο. Στάση κόμπρα. Εύκολη. Για δείξη μας. Στάση κόμπρα. Τέλεια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Σήκωμα του ποδιού στο πλάι. Μπορείς να μου κάνεις αυτή την άσκηση? Για να δω. Μαμά, κοίτα που μπορεί. Πιάσε και το πόδι ψηλά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Στάση Καμίλα. Για κάνε μου την Καμίλα. Καμίλα. Να την Καμίλα. Για να δω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Οι φυτικές ύλες, τα χορταράκια και οι βιταμίνες που παίρνουμε, που βοηθούν κυρίως στην πέψη. Πού γίνεται η πέψη? Πού γίνεται στην κυλίτσα μας? Ναι. Βρίσκονται κυρίως οι φυτικές ύλες που είναι από φυτά. Στα φρούτα, στα λαχανικά και στα δημητριακά, στα τυριά ή στο κρέας? Στα λαχανικά. Κολλάτο. Καλά, είναι εκπληκτικό. Πρέπει να κάτσεις τις μύτες στο δακτύλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο, Μπράβο. αγάπη μου. Τώρα πρέπει και εσύ να πας προς την πατούσα. Όποια φτάσει πρώτη στην πατούσα περνάει στον εσωτερικό κύκλο. Και όποια κερδίσει και φτάσει στο τέλος είναι νικήτρια. Το κάνατε κορίτσια ντέρμπι, έχει πολλή αγωνία γιατί και οι δύο περάσετε στον εσωτερικό κύκλο τώρα. Και έχεις μια κόκκινη κάρτα. Για κάνε με αυτή την άσκηση. Αυτή είναι πώς λέγεται? Αυτή λέγεται εκτεταμένη πλευρική γωνία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μία άσκηση που θα κάνετε μαζί, κορίτσια. Κύψε, μπράβο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο σας! Μπράβο, αστέρια μου. Κόκκινη κάρτα. Κόκκινη. Περιστρεφόμενο τρίγωνο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ελάτε, αυτή η άσκηση μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω να κάτσεις σε πλάτη-πλάτη όπως καθόσασταν πριν. Ωραία. Θα σας δείξω εγώ ένα κόλπο τώρα. Πιάστε το χέρι σου από εδώ, έτσι, κλείσε. Και το άλλο. Και σηκωθείτε μαζί. Προσπαθήστε να σηκωθείτε. Βάλτε τα πόδια κάτω. Σηκώστε, σπρώξτε καλέ, σπρώξτε καλέ. Σηκωθείτε. Πράσινη. Στάση τόξο. Για κάτσε εδώ να σε δω. Αν δεν μου την κάνεις τώρα θα με αυστηρώσει. Τελειώνει το παιχνίδι. Κοίτα εδώ. Εδώ. Και εδώ σέτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εντάξει, Αριάδη μου, και την κέρδισες. Κουραστήκανε τα κορίτσια. Αυτό είναι ωραίο και τραπεζίο παιχνίδι. Θα πάτε για ύπνο μετά σαν πουλάκια. Όχι! Αρτεμούλα, παίζεις. Είναι η τελευταία άσκηση. 5. 1, 2, 3, 4. Ούτε καν 5. Μπράβο, Αρτεμούλα, κέρδισες. Κόλλατο. Κόλλατο κι εσύ. Πολύ ωραία προσπάθεια. Πιο δυνατά. Άου. Άου. Με τσακίσατε. Αντίο παιδιά, μικρή και μεγάλη, με νέο βίντεο θα είστε και βάλτε μας like. Like. Γεια σας! Γεια σας.